Πολλά. Da, απλά ήθελα να φαίνεται και λίγο καιράκι. What are you doing? Vengo hermano, you guys μου, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε πολύ καλά. Καλησπέρα τα vibes, τα scary vibes. Είσαστε έτοιμοι να χεστούμε πάνω μας, you guys? Do you want that? Do you need that in your life? Let's do that. Πάμε στο intro. Με βλέπετε και από κοντά. Καλώς ήρθατε στο σημερινό βίντεο. Θα προσπαθήσουμε να είναι τρομακτικό βίντεο. Τρομακτικό βίντεο δεν θα είναι, γιατί είμαι εγώ. Αν θέλετε να βοηθείτε, don't φύγετε από τα τώρα, like you guys know. Όπως στο σημερινό βίντεο θα διαβάσουμε αληθινές ιστορίες τρόμου που συνέβησαν στην Ελλάδα. Καιράκια, era, aurora. What? Δεν ξέρω τι λέω. Κάνει ο κόλοκος σου. Ατμόσφαιρα, θα ήθελα να πω λογικά. Καλώς ήρθατε στο πιο απέσιο, θα έλεγα, πλάνο ever. Γενικά σαν Μιχάλης, εγώ δεν φοβάμαι τόσο στη ζωή μου. Αυτό που κάνω συνήθως είναι να λέω είναι όλα ψεύτικα, like don't scare. But sometimes υπάρχουν κάποιες εξαιρέσεις. Φοβάμαι όταν είμαι κουρασμένος. Φροντίζω να μην είμαι κουρασμένος και να είμαι λίγο χαϊπαρισμένος. After gym, είμαι after gym, οπότε έχω ενέργεια. Επίσης, ο δεύτερος λόγος να βοηθώ είναι συνήθως να είναι αληθινές ιστορίες. So, είπα να προσπαθήσω να βοηθώ με το να διαβάσουμε αληθινές ιστορίες. Έχει be real. 2 λεπτά και να βγάλω μπειρία να δείξω τους φίλους μου τι κάνω με τη ζωή μου. Εντάξει, φαίνονται το καιρό. Άντε παιδιά μου, πάμε στο πρώτο story. Είναι ο φαντάρος και η κοπέλα. Εντάξει, έχουμε και αληθινές, έχουμε και πιο... Στο στράτο είχαμε παρόμοιες ιστορίες, αυτό ήθελα να πω. Χώθηκα λίγο και εύκολο νόηματα που λέω. Απλά στο πίσω μέρος του μυαλού μου ξέρω ότι είναι αληθινές, γι' αυτό μου λέω πίσω τώρα. Αλλά είμαι καλά. Αν υπάρχει κάποιο πνεύμα σε αυτό το δωμάτιο, παρακαλώ να μου το δείξει τώρα να τελειώνουμε. Πάμε πνεύμα. Bestie. Αν είσαι εδώ μέσα, σβήσε ένα από τα κεράκια. Όποιο θέλεις, διάλεξε. 3, 2, 1 και. Εντάξει, αν έχει κάποιο μπεστίδαμε, πάμε να διαβάσουμε την ιστορία. Κάποτε ήταν ένα παιδί, ο οποίος υπηρετούσε τη θητεία του στο ελληνικό στρατό σε ένα στρατόπεδο σε ένα νησί στην Ελλάδα. Όπως και κάθε άλλο στρατεύσιμος, δικαιούταν κάποιες εξόδους και άδειες. Έτσι λοιπόν σε μια έξοδο του γνώρισε μια κοπέλα και από τότε άρχισαν να κάνουν παρέα. Καλό, τίμιο. Έβγαινα για αρκετό καιρό και είχα γίνει πολύ καλή φίλη. Οπότε μπορούσε και έβγαινε από το στρατόπεδο, πήγαινε και την έπαιρνε από το σπίτι της όπου και έδινα ραντεβού. Ένα βράδυ λοιπόν που είχα βγει να απολαύσουν την πόρτα τους, η κοπέλα άρχισε να κρυώνει. Οπότε ο στρατιώτης έβγαλε το πουφά του και της το έδωσε για να το φορέσει για να ζεσταθεί. Τίμιο παλικάρι, μπράβο του. 10 από τα 10 λαλό του, 2 του. Μεγάλη μοιρέμιση. Αφού τελείωσε η βραδινή πόρτα, ο στρατιώτης μαζί με την κοπέλα επέστρεψαν στο σπίτι τους, αφού ο στρατιώτης την πήγε στο σπίτι της. Την επόμενη μέρα ο στρατιώτης διαπίστωσε ότι είχε ξεχάσει να πάρει το πουφά του. Έτσι λοιπόν πήγε στο σπίτι της να ζητήσει το πουφά του γιατί το χρειαζόταν. Μάνα μου το ρε. Του άνοιξε μια κυρία, οπότε και ο νεαρός ζήτησε να δει την κοπέλα και εξήγησε και το λόγο της επίσκεψής του. Εντάξει, η κοπέλα πεθαμένη, πεθαμένη, είμαστε έτοιμοι από τον τραπ. Τότε η γυναίκα του είπε πως η κοπέλα που ζητούσε να δει είχε πεθάνει πριν από μερικά χρόνια. Εντάξει, καλή νύχτα. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο, ελπίζουμε να σας άρεσε, είναι τρισάσα. Εφόμε. Απλά είναι αληθινές ιστορίες. Πόσο καλή νόημα το πράγμα. Δεν με επιστήμης πάντα. Εύκολη νόημα. Πώς έβρεθηκε μαζί της και ξαφνικά πεθαμένη. Calm down. Ο στρατιώτης έμεινε άναυτος και άρχισε να ξυστορεί όλη την ιστορία με την γνωριμία με την κοπέλα του. Τότε η γυναίκα του επίδειξε σε ποιο νεκροταφείο και σε ποιο ακριβώς σημείο είναι θαμμένη η κοπέλα. Μπορώ να κλείσω. Ο στρατιώτης πήγε στο νεκροταφείο του χωριού και έψαξε να βρει το μνήμα της κοπέλας. Μετά από λίγη ώρα το βρήκε και διαπίστωσε κάτι πραγματικά απίστευτο. Η κοπέλα ήταν όντως θαμμένη εκεί και πάνω στην ταφόπλακα υπήρχε παρατημένο το μπουφά του. Εντάξει, εσχυλοψεύτικη ιστορία. Εμπίστευκαν, δεν μπορώ να τη στα παράπονα. Ναι, αποκλείεται ένα αλήθινο. Εντάξει, καλή συνέχεια. Μου ζητήσεις ιστορίες που βγάλουν στο στρατό για να σε βοηθιάζω. Ωραία, λαμπρά. Κοπελίτσα, αν είσαι σε αυτό το δωμάτιο, παρακαλώ, φύγε. Wait a damn minute. Τι φορώ, κάνω βίντεο. Δώστε μας 2 λεπτά να αλλάξω, Χριστέ μου. What the fuck? Δεν είμαι professional YouTuber. I'm not professional YouTuber right now. Όχι πως θα αλλάξουμε τώρα, απλά βάλω μια άλλη φανέλα. Από τη βγήκε η φανέλα του στρατού. Έμεινε μου στρατιώτης. Κοπέλα μου, που δεν ξέρουμε το όνομά σου, είσαι μέσα στο δωμάτιο, δώσ' μου ένα σημάδι. Είσαι. Τέλεια, είσαι τέλεια. Μπορούμε να συνεχίσουμε την επόμενη ιστορία. Το κορίτσι με το πιάνο. Λοιπόν, κάποτε σε μια γειτονιά της Αθήνας υπήρχε ένα αχοντόσπιτο. Ώσπου να το πω, ευκήγε μόνο το χούτσουλι ρέχα. Αυτά τα παλιά με 2. Εντάξει, είμαι καλά. Πρέπει να συγκεντρωθώ να το πω. Αυτά τα παλιά με τους
με τους διόροφα χτίσματα. Έτσι λαλεί, δεν θυκευάζω μαλακιά, λαλεί με τους διόροφα χτίσματα. Τέλος πάντων, υπήρχε ένα παλιό σπίτι. Σε αυτό το σπίτι έμπαινε μια τριμελής οικογένεια. Ο άνδρας δούλευε σε κάποια μικρή επιχείρηση, η γυναίκα του σπιτιού ασχολιόταν με τις δουλειές του σπιτιού, ενώ το παιδί τους, ένα μικρό κοριτσάκι, πήγαινε σχολείο. Το κοριτσάκι αυτό είχε σε χόμπι τη μουσική και του άρεσε πολύ το πιάνο. Έτσι λοιπόν, οι γονείς του το έγραψαν σε ένα οδείο και λίγο καιρό αργότερα του αγόρασαν και ένα πιάνο για να μπορεί να κάνει πρακτική εξάσκηση. Γιατί του τι αγόρασαν, τέλος πάντων. Το μικρό κοριτσάκι καθόταν λοιπόν κάθε απόγευμα αφού τελείωνε όλες τις δουλειές και έπαιζε πιάνο για αρκετές ώρες. Τις δουλειές σου ή τα μαθήματα, τέλος πάντων. Αυτό επαναλαμβανόταν συνέχεια, κάθε μέρα σχεδόν, πάντα μια συγκεκριμένη ώρα. Κάθε νύχτα, κάποια ώρα, συγκεκριμένη ώρα, έκανε εξάσκηση στο πιάνο το κοριτσάκι. Μια μέρα όμως η μητέρα της είπε να κάνει κάποιες δουλειές γιατί εκείνη θα έφευγε. Το κοριτσάκι δεν έκανε τις δουλειές, μπράβο στο κοριτσάκι, και είχε πει της μητέρας της πως άρχιζε να παίζει πιάνο. Εντάξει, το κοριτσάκι είναι αλλού. Όταν γύρισε η μητέρα της, την βρήκε να παίζει πιάνο και πίστεψε ότι οι δουλειές που της είχε αναθέσει είχαν γίνει. Όταν όμως συνειδητοποίησε ότι το κοριτσάκι δεν έκανε τις δουλειές, έγινε έξω φρενό η μητέρα. Έλεος κόρη, ήθελα να παίξει πιάνο το μωρό. Τότε άρχισε να μαλώνει το κοριτσάκι και ξέσπασε ένας μεγάλος καυγάς. Η μικρή έφυγε κλαίγοντας και άρχισε να ανεβαίνει τη μεγάλη ξύλινη σκάλα μέχρι που την τράβηξε η μητέρα της. Τότε το κοριτσάκι παραπάτησε και έπεσε από τη σκάλα. Χτύπησε στο πίσω μέρος του κεφαλιού της και πέθανε. Κλαίω. Μετά από αυτό το συμβάν, οι γονείς της άφησαν το σπίτι αυτό και μετακόμισαν σε άλλη περιοχή της Ελλάδας. Το σπίτι αυτό ερήμωσε καθώς δεν είχε απομείνει τίποτα εκεί μέσα. Όμως, όποιος περάσει έξω από το σπίτι, αυτή τη συγκεκριμένη ώρα που το κοριτσάκι έπαιζε πιάνο, θα το ακούσει να παίζει πιάνο. Fuck this shit, I'm out. Τι πήγαινε, έκαμε τις δουλειές! Εντάξει, να τη σώσω. Τούτο ακούτε μια αληθινή ιστορία. Το πιάνο part φοβούμαι το λίγο, αν όντως ισχύει. Αν όντως ακόμα συνεχίζεις να κάνουμε πράκτηση πιτσά. Εντάξει. Πάμε μαζί. Μικρό κοριτσάκι, είσαι σε αυτό το δωμάτιο? Αν είσαι σε αυτό το δωμάτιο, αγάπη μου, κλείσει όποιο θέλεις καιρή. Είσαι? Αγάπη μου, λυπάμαι, όμως θέλω να σου πω. Η μάμα σου σκροφίτσα, εγώ είμαι μαζί σου. Πάμε σε επόμενο. Μια περίεργη παρουσία. Δεν έχουμε εικόνα. Δεν θέλω με τη σουλά εικόνα. Βλέπετε πόσο τέλεια τα διαβάζω. Καταλαβαίνετε το όλα απόλυτα με τον τρόπο που τα διαβάζω. Τέλος πάντων. Ήταν κάποτε ένας σκύλος, ο οποίος οδηγούσε με το αμάξι του σε ένα επαρχιακό δρόμο σε ένα χωριό της Θεσσαλίας. Καθώς οδηγούσε, αντίκρισε στην άκρη του δρόμου ένα ηλικιωμένο άτομο με μια μαγκούρα, ο οποίος του έκανε νόημα να σταματήσει. Αν σταμάτησε, έτρεχε το κόλος του καλά να πάθει. Εντάξει, ο κύριος σταμάτησε. Καλά να πάθει. Τέλος πάντων. Και είδε το γέροντα να πλησιάζει. Μπράβο, βλάκα. Άνοιξε το παράθυρο και τότε ο γέροντας του ζήτησε ένα τσιγάρο. Βλάκα. Ο κύριος ανταποκρίθηκε θετικά στην επιτυχία του γέροντα και έτσι άνοιξε το ντολαπάκι του αυτοκινήτου και έβγαλε το πακέτο με τα τσιγάρα. Του έδωσε το τσιγάρο και μετά ο γέροντας του ζήτησε φωτιά για να ανάψει το τσιγάρο. Τότε ο κύριος έσκυψε να πάρει να του δώσει και τον αναπτήρα. Αλλά μόλις σηκωθήκε ο γέροντας είχε εξαφανιστεί. Βγήκε από το αυτοκίνητο, έψαξε γύρω-γύρω να βρει το γέροντα, αλλά μάτια. Αυτό το περιστατικό είναι από τα συνηθισμένα περιστατικά που εμφανίζεται ο φύλακας άγγελος του καθένα μας για να μας προφυλάξει από κάποιο επερχόμενο κακό. Άρα καλά κάμε και σταμάτησε. Ήμουν ηλίθιος που τον έκραξα τον γλυκούλη τον γέροντα. Τώρα είναι μες στο δωμάτιο γέροντας. Τώρα ενταγμένο ο κόλος μου. Συγγνώμη που σε πρόσβαλα. Καλά έκαμες. Εντάξει, συνεχίζουμε. Λοιπόν, η πυρέτρια. Εντάξει, έχουμε ηλίθια εικόνα τώρα. Να τη βάλω απλά για να δείτε πως ηλίθια είναι η εικόνα. Και επίσης το τελευταίο που διαβάζω. Κουραστικά μπορώ, αλλά η ψυχούλα με μαύρισε. Αν θέλετε παρτού θα κάνουμε και παρτού, αλλά εντάξει, ως δάμε. Οδός Γεωργιάννου, αριθμός 13. Κόφτη μας τώρα η οδός. Οι μακάβρες ιστορίες που ακολουθούν εδώ και δεκαετίες στην ερειπωμένη μονοκατοικία είναι γνωστές σε όλους τους κατοίκους της Αμφίσας. Το σπίτι βρίσκεται σε ένα από τους πιο κεντρικούς δρόμους της πόλης, σχεδόν δίπλα στα σχολεία και σε απόσταση αναπνοής από το πεζόδρομο που φιλοξενεί αρκετά πολυσύχνα στα καφέ και μπαράκια. Σύμφωνα με τους παλαιότερους, όλα ξεκίνησαν την περίοδο του Β' Παγκόσμιου Πολέμου, όταν το σπίτι άνοικε σε κάποιον πολύ εύπορο ντόπιο που είχε συνάψει παράνομο ερωτικό δεσμό με μια από τις πυρετριές του. Τέλος πάντων, ένα στιγμιαίο λάθος, είχε ακουστεί βιασμό στην παρένθεση, και μια ανεπίθυμη εγκυμοσύνη οδήγησε σε ένα αποτρόπαιο έγκλημα που έμελε να στιγματίσει μια για πάντα το οίκημα. Φοβούμενος τη γενική κατακραυγή της μικρής κοινωνίας, ο πλούσιος ιδιοκτήτης οδήγησε την νεαρή εγκυμονούσα σε ένα από τα υπόγεια του σπιτιού όπου την κρέμασε. Το μαλάκα! Προσπάθησε να κρατήσει καλά κρυμμένο το μυστικό, όμως η αποθανούσα είχε άλλη γνώμη. Queen μου, ό,τι και τους έκαμες, like, oh my god, το ηλίθιο. Έτσι ξεκίνησαν τα περίεργα περιστατικά που είχαν ως αποτελέσμα ένα
χαρακτηριστεί στοιχειωμένη μονοκατοικία. Κρατηθείτε, έτσι λαλεί. Κρατηθείτε από κάπου. Πιάστε κάτι, έλα να κρατηθώ εγώ μαζί σας. Άλλοι μιλούν για κραυγές που βγαίνουν από τα εμπόδια του σπιτιού κατά τη διάρκεια της νύχτας. Άλλοι λένε για ένα κοριτσάκι που τριγυρνάει στο δωμάτιο του σπιτιού. Μερικοί υποστηρίζουν πως τα έπιπλα αλλάζουν θέση μόνα τους και ορισμένοι έχουν δει τη συσκευή του τηλεφωνού να χτυπάει χωρίς να είναι συνδεδεμένη στην πρίζα. Κουίν, καλά να τους κρυμνασιστούν πάνω τους, ειδικά έτσι όσο βλάκας. Μπορεί να ακούγονται τραβηγμένα, δεν υπάρχει αμφιβολία γι' αυτό. Όμως σε συγκεκριμένα περιστατικά έχουν οδηγήσει στην πλήρη εγκατάλειψη του σπιτιού, αφού ουδής δέχεται να μείνει πια εκεί, ενώ όσοι τολμηροί επιχείρησαν να σπάσουν την παράδοση και να το κατοικήσουν, έφυγαν τρέχοντας και μάλιστα νύχτα. It's disgusting, it's awful. Ποιος δεν θα κοιμηθεί απόψε? Queen, άκουμε. Με σβήσεις κάποιο καιρό γιατί να είσαι στο πάνω μου. Συγγνώμη, ζητώ σε εγώ για τον βλάκα. Εντάξει, αυτά. Έφυγε μου και τον Μπισούι, πάρα πολλά γιατί είναι αληθινές ιστορίες. Αυτά τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Αν θέλετε part 2, γράψτε μου κάτω στα comment. Να με θέλετε όμως part 2. Δεν ξέρω καν γιατί κάνω αυτό το βίντεο.